Λιγότερο γνωστή, λιγότερο σημαντική στη συνείδηση κάποιων, αλλά εξίσου σπουδαία για όλους τους σωστούς λόγους, είναι η γιορτή του πατέρα. Αυτού του ανθρώπου που σπέρνει τη ζωή και στις καλύτερες περιπτώσεις αποτελεί πρότυπο δύναμης, εκπέμπει σεβασμό, τόλμη, πειθαρχία. Μια μέρα που καλούνται τα παιδιά να αναγνωρίσουν όλα όσα κάνει ένας καλός πατέρας καθημερινός. Να αναζητήσουν μέσα τους τη δύναμη και την καλοσύνη να τον συγχωρέσουν για όσα δεν μπόρεσε ή δεν θα μπορέσει ποτέ να κάνει και να προσπαθήσουν να του μοιάσουν στις αρετές, τις αξίες και τα ιδανικά που τον διακρίνουν. Δεν γεννιέται κανείς έτοιμος να γίνει πατέρας, μα γεννιέται κανείς με την επιθυμία να γίνει ή όχι, και όταν αυτό συμβεί, φαίνεται αν μπορεί να ανταποκριθεί στον σπουδαιότερο ρόλο της ζωής του. Η Παγκόσμια ημέρα του πατέρα πρωτογιορτάστηκε στις 19 Ιουνίου 1910 και έκτοτε γιορτάζεται κάθε Τρίτη Κυριακή του Ιουνίου. Στο τραγούδι του Ζαφύρη Μελά για τον πατέρα, λέει ο στιχουργός Νεκτάριος Μπήτρος: «Μπορεί η μάνα να έχει ευθύνη σοβαρή και από τα σπλάχνα της το αίμα της να δίνει. Μα και ο πατέρας είναι ήρωας κρυφός και την αγάπη του κανένας δεν θα κρίνει». Ο πατέρας, ο παππούς ή ο προπάππους κανονικά αποτελούν άτομα που διαδραματίζουν ένα πολύ ουσιαστικό ρόλο στη ζωή μας και είναι τουλάχιστον λυπηρό την ημέρα της γιορτής του πατέρα να μην θέλει κανείς να τη γιορτάσει με τον τρόπο που της αξίζει. Εμπνεύστρια της Παγκόσμιας ημέρας του πατέρα ήταν η Αμερικανίδα Σονόρα Σμαρτ Ντόντ, που θέλησε να καθιερώσει μια γιορτή ανάλογη με την ημέρα της μητέρας προκειμένου να τιμήσει τον πατέρα της William Jackson Smart, βετεράνο του Αμερικανικού εμφυλίου, που ανέθρεψε μόνος του τα 6 παιδιά της οικογένειας. Γιορτάζει λοιπόν ο άντρας που ξέρει και μπορεί να ανταποκριθεί έντιμα και αντρίκια στα γεγονότα της ζωής και να παρέχει στα παιδιά του ασφάλεια και σιγουριά. Γιορτάζει ο πατέρας που αναγκάστηκε να γίνει και μητέρα από τη στιγμή που κάποιες μητέρες εγκαταλείπουν την οικογένειά τους ή ακόμη χειρότερα εγκαταλείπουν τη ζωή. Γιορτάζει ο άντρας που δεν μπόρεσε να δεικνοποιήσει, αλλά αυτό δεν τον εμπόδισε από το να γίνει πατέρας ενός από τα εκατομμύρια παιδιά που έχουν ανάγκη από ένα σπίτι και γονιούς. Γιορτάζει ο άνθρωπος που δέχτηκε πρόσχαρα να αναλάβει το παιδί κάποιου άλλου ως δικό του, όταν ο βιολογικός του πατέρας αρνήθηκε να δεχτεί το σπουδαιότερο δώρο της ζωής. Γιορτάζει ο πατέρας που έφυγε νωρίς. Χρόνια πολλά, πατέρα, μόνο μια λέξη. Επειδή η λέξη βιολογικός, η λέξη θετός, η λέξη κακός δεν χωράει στην ίδια πρόταση με τη λέξη πατέρας, όταν ο άνθρωπος που φέρει αυτόν τον τίτλο τον σέβεται και τον τιμά.